Επεισόδιο 2. Η μάχη του Καπουτσίνο. Σκηνή 1. Το ξύπνημα από το πάγωμα. Οξύνει το κεφάλι του και κλικ. Ο χρόνος ξεπαγώνει. Ο προσγειώνεται πάνω σε πάγκομε. Ο πέφτει σε μια γιγάντια. Φόνταν σοκολάτας. Ή καταφέρνει να πιάσει τον καφέτης, αλλά ο αφρός χύνεται παντού. Μπαλερίνα καπατσίνο. Μου καταστρέψατε το καφέ, σας διαλύω. Σκηνή 2. Η μεταμόρφωση της μπαλαρίνας. Ή κάνει τριπλή πυρουέτα και το καπελοφλιτζάνι της αρχίζει να βράζει καπουτσίνο. Το πάτωμα της πλατείας γεμίζει με κύματα αφρού, που αρχίζουν να κυνηγάνε τους ήρωες. Γλιστράει στο αφρο και κάνει skateboarding στα παγκάκια. Ανοίγει τα φτερά του και αρχίζει να πετάει κανέλα σαν καπνογόνα. Σκηνή 3. Η εμφάνιση του Καπατσίνο Ασάσανου. Ξαφνικά, από τη σκεπή του καφέ κάνει άλμαο. Ασάσανου. Μαύρη στολή, καλαμακι ξύφος και φωνάζει. Καπατσίνο Ασάσανου. Κανείς δεν πειράζει τη σύζυγό μου. Με αστραπιές κινήσεις κόβει τον αφρό σε μικρά που πέφτουν πάνω στα τραπέζια. Ο τσιμπανζίνι μπανάνινι τα βγάζει live στο TikTok, γράφοντας Brain Rot Cappuccino Battle Tralalero. Σκηνή 4. Το απρόσμενο τέλος. Καθώς όλοι πανηγυρίζουν, ακούγεται μη πελφαν. Η πλατεία γεμίζει με μπανάνες που βρέχουν σαν καταιγίδα. Η κάμερα σηκώνεται στον ουρανό και βλέπουμε το Μπομπόμπα Ναϊγκασίνη, τον αδερφό του Μπομπορνταΐροου, να πετάει πάνω από την πόλη σαν αγελαδινό βομβαρδιστικό και να φωνάζει Μπομπόμπα Ναϊγκασίνη. Ο μικρόν υψηλό πισι νομίζω πατήσα λαθόσκου. Freeze frame γιταλική μουσική. Αφήγηση. Η πλατεία δεν θα είναι ποτέ η ίδια. Τέλος επεισοδίου.